Χρόνια πολλά, δεν είπαμε χρόνια πολλά. Καλό Halloween, πώς περάσατε χθες? Μασκερευτήκατε, πήγατε σε κανένα πάρτι, trick or treat, αυτά, παραδοσιακά. Χρόνια πολλά και πάλι σε όλους. Και του χρόνου, και τώρα έρχεται και το Thanksgiving σε λίγο καιρό, και καπάκια Black Friday, είχαμε και 28 και Αγίου Δημητρίου, πόση χαρά έχουμε να αντέξουμε. Α, και σήμερα είναι World Vegan Day. Παγκόσμια ημέρα χορτοφαγίας, χρόνια πολλά σε όλους τους χορτοφάγους. Ναι, σήμερα είναι. Είναι Αγίου Δημητρίου 26, 28 Οκτωβρίου, 31 του μηνός Halloween και 1η Νοέμβρη World Vegan Day. Χρόνια πολλά σε όλους. Άντε, κεράστε ρε μαλάκες χορτοφάγι, δείτε, κανένα κουράκι, τίποτα. Επειδή εγώ είμαι άνθρωπος παράδοσης και εμπνέομαι ρε παιδί μου από τις απλές λαϊκές ανησυχίες, έχω διασκευάσει ένα παραδοσιακό τραγουδάκι, το οποίο είναι λίγο άβολο, αλλά θα συνηθίσετε στην πορεία. Λοιπόν, πάει έτσι. Δύο περδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδόνι στο κλουβί. Τρία άτομα το θρίσομ, δύο περδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδόνι στο κλουβί. Τέσσερα άτομα η παρτούζα, τρία άτομα το θρίσομ, δύο περδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδόνι στο κλουβί. Πέντε δάχτυλα η μουτζα, τέσσερα άτομα η παρτούζα, τρία άτομα το θρίσομ, δύο περδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδόνι στο κλουβί. Έξι ο κόλος σου να φέξει, πέντε δάχτυλα η μουτζα, τέσσερα άτομα η παρτούζα, τρία άτομα το θρίσομ, δύο περδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδόνι στο κλουβί. Εφτά η θύρα της τριλάρας, έξι ο κόλος σου να φέξει, πέντε δάχτυλα η μουτζα, τέσσερα άτομα η παρτούζα, τρία άτομα το θρίσομ, δύο βρυδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδόνι στο κλουβί. Οχτώ πλοκά μια το χταπόδι, εφτά η θρύλα της θρυλάρας, έξω κολός σου να φέξει, πέντε δάχτυλα η μούτζα, τέσσερα άτομα η παρτούζα, τρία άτομα το θρύσομ, δύο περδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, γιατί το έκοψες, τα ειδόνι στο κλουβί. Α, εσύ σου να, λέω κι εγώ. Ένια, τα εννιά μέρα του κόλου, οχτώ πλοκά μια το χταπόδι, έφερε τριλά της τριλάρας, έξω κόλος σου να φέξει, πέντε δάχτυλα η μουτζα, τέσσερα άτομα η παρτούζα, τρία άτομα το θρίσομ, δύο περδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδόνι στο κλουβί. Δέκα μήνες έχω να πηδήξω, εννιά τα εννιά μέρα του κόλου, οχτώ πλοκά μια το χταπόδι, εφτά η θύρα της τριλάρας, έξω κόλος σου να φέξει, πέντε δάχτυλα η μουτζα, τέσσερα άτομα η παρτούζα, τρία άτομα το θρίσομ, δύο περδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδόνι στο κλουβί. Έντεκα παίχτες η ομάδα, δέκα μήνες να πηδήξω, εννιά τα εννιά μέρα του κόλου, οχτώ πλοκά μια το χταπόδι, εφτά η θύρα της τριλάρας, έξω κόλος σου να φέξει, πέντε δάχτυλα η μουτζα, τέσσερα άτομα η παρτούζα, τρία άτομα το θρίσομ, δύο περδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδόνι στο κλουβί. Δώδεκα το εγαλείο City, έντεκα παίχτες η ομάδα, δέκα μήνες έχω να πηδήξω, εννιά τα εννιά μέρα του κόλου, οχτώ πλοκά μια το χταπόδι, εφτά η θύρα της τριλάρας, έξω κολλός σου να φέξει, πέντε δάχτυλα η μουτζα, τέσσερα άτομα η παρτούζα, τρία άτομα το θρίσομ, δύο περδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδόνι στο κλουβί. Δέκα τρία η Πανάθα, δώδεκα το εγαλείο City, έντεκα παίχτες η ομάδα, δέκα μήνες να πηδήξω, εννιά τα εννιά μέρα του κόλου, οχτώ πλοκά μια το χταπόδι, εφτά η θύρα της τριλάρας, έξω ο κολός σου να φέξει, πέντε δάχτυλα η μουτζα, τέσσερα άτομα η παρτούζα, τρία άτομα το θρίσομ, δύο περδικές αντάμα ένα. Ένα είναι τα ειδόνι, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδόνι στο κλουβί.
14. Δεν έχω ρε μαλάκα, εντάξει. Ευχαριστούμε, μάθαμε και αριθμητική. Δεν θα φύγετε από εδώ μέσα μόρφωτοι. Δύο μεταπτυχιακά. Θέλω να πω ένα χειροκρότημα και τον ηχολήπτη μας, τον κύριο Στελίου. Και θέλω να αποδείξω τώρα εδώ πέρα η μουσική και οι καλλιτέχνες γενικά χωρίς τον ηχολήπτη, χωρίς την τεχνολογία δεν θα ήμασταν τίποτα. Πολλά από αυτά που κάνουμε πάνω στη σκηνή τα στηρίζουμε στους τεχνικούς μας, οι οποίοι μας βοηθάνε. Και γιατί βγήκε αυτό, αυτό είναι. Και για να το αποδείξω αυτό, θα σας πω ένα ανέκδοτο. Το οποίο ανέκδοτο δεν είναι δικό μου, το έχω παλιό είναι. Απλά με τη βοήθεια της τεχνολογίας και του κυρίου ηχολήπτη μας, θα σας αποδείξω ότι αυτό το ανέκδοτο χωρίς αυτόν δεν θα ήταν καλό, θα ήταν μια μαλακία. Αλλά τώρα με τη βοήθεια των μηχανημάτων και του κυρίου Στελίου θα γελάσετε πολύ. Λοιπόν, πάει ένας ένα βενζινάδικο, ρε παιδί μου. Καλησπέρα. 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 Θα ήθελα, ξέρω εγώ, 10 ευρώ βενζίνη. 50 ευρώ βενζίνη, μάλλον. Εντάξει. Μάλιστα, ένα λεπτάκι. Μάλιστα, ένα λεπτάκι. Μάλιστα, ένα λεπτάκι. Ένα λεπτάκι. Ένα λεπτάκι. Παρακαλώ. Ορίστε, κύριε, είστε έτοιμος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η ευχαρίστηση δική μας. Παρακαλώ η απόδειξή σας. Ποιο είναι το ηθικό δάγμα? Ήταν βενζινάδικο, έκο. Συναντήθηκαν δύο άνθρωποι, ένας άντρας και μια γυναίκα, σε ένα νεκροταφείο. Και ξεστορείται αυτή την συνάντηση. Το τραγούδι είναι του Γιώργου Μπίλη από την Άξο, ενός μεγάλου σαντηρικού καλλιτέχνη. Και είναι παλιό παραδοσιακό νησιώτικο. Παραδοσιακό, τέλος πάντων. Σε νησιώτικη μουσική είναι αρκετά χιουμοριστική στοιχή. Και το ρεφρέν επαναλαμβάνεται συνεχώς. Οπότε μπορείτε να βοηθήσετε για να μην το τραγουδάει μόνο στο Άλκης. Πάμε. Να σας πω τι έπαθα μια μέρα με μια χείρα. Στο δρόμο τη συνάντησα και έκλαιγε κακομοίρα. Έκλαιγε κακομοίρα γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε κακομοίρα. Στον άντρα τη επήγαινε να ανάψει το καντήλι. Με πληγωμένη την καρδιά, με πικραμένα χείλη. Έκλαιγε κακομοίρα γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε κακομοίρα. Της λέω χείρα μου μην κλαις, μα τίποτα δεν κάνεις. Και μην ξεχνάς ότι κι εσύ μια μέρα θα πεθάνεις. Έκλαιγε κακομοίρα γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε κακομοίρα. Κουράγιο και υπόμονη μου λέει πως να κάνω, που έχασα τον άντρα μου στα νιάτα μου απάνω. Έκλαιγε κακομοίρα γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε κακομοίρα. Κι εγώ της λέω χείρα μου έχω τον ίδιο πόνο. Έχασα τη γυναίκα μου και με έχει αφήσει μόνο. Έκλαιγε κακομοίρα γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε κακομοίρα. Μα η χείρα από τα κλάματα την έπιασε η καρδιά της. Ήτανε όμως τυχερή που βρέθηκα κοντά της. Έκλαιγε κακομοίρα γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε κακομοίρα. Για να συνελθεί έτρεξα νεράκι να της βάλω. Μα αυτή δεν ήθελε νερό, γύρευε κάτι άλλο. Έκλαιγε κακομοίρα γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε κακομοίρα. Της λέω έχω φάρμακο για να σε φαρμακώσω, αλλά να έρθω στο σπίτι σου το βράδυ να στο δώσω. Έκλαιγε κακομοίρα γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε κακομοίρα. Μου λέει σε παρακαλώ δώσ' μου τον αποθάνω, να πάω να βρω τον άντρα μου παρέα να του κάνω. Έκλαιγε κακομοίρα γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε κακομοίρα. Η χείρα δεν κρατιότανε, μου το είπε πια στα ίσια. Ήθελε να φαρμακωθεί κάτω απ' τα κυπαρίσια. Έκλαιγε κακομοίρα γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα,
έκλαιγε η κακομοίρα. Τη χάιδευα, την έτριβα, μήπως τη συνεφέρω. Πώς βρέθηκα από πάνω τη, ούτε κι εγώ δεν ξέρω. Έκλαιγε η κακομοίρα, γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε η κακομοίρα. Μου λέει κάτσα πάνω μου, ώσπου να βγει η ψυχή μου. Αλλά εγώ φοβήθηκα, μην έβγει η δική μου. Έκλαιγε η κακομοίρα, γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε η κακομοίρα. Με τόσα που της έκανα, γυρίζει και μου λέει. Και με πικρό παράπονο δεν έπαψε να κλαίει. Έκλαιγε η κακομοίρα, γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε η κακομοίρα. Χείρα εγώ χείρος και εσύ έλα να πάμε σπίτι. Να κλαις τη Μακαρίτη σαν να κλαίω τον Μακαρίτη. Έκλαιγε η κακομοίρα, γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε η κακομοίρα. Την πήρα πια και πήγαμε, αγάπητοι μου φίλοι. Μα απ' τον καημό της ξέχασε να ανάψει το καντήλι. Έκλαιγε η κακομοίρα, γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε η κακομοίρα. Μόλις σε πήγα σπίτι της και κάτσα στο σαλόνι. Μου λέει εδώ θα κοιμηθείς, γιατί φοβάμαι μόνη. Έκλαιγε η κακομοίρα, γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε η κακομοίρα. Με βάλε για να κοιμηθώ, μα πού να κλείσω μάτι. Τσι κακομοίρα σε έγινε απάνω στο κρεβάτι. Έκλαιγε η κακομοίρα, γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε η κακομοίρα. Να μη σας τα πολύ λόγω, πανάθεμα το χάρω. Με έκανε και δεν μπόραγα τα πόδια μου να πάρω. Έκλαιγε η κακομοίρα, γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε η κακομοίρα. Και μες τα ξημερώματα σηκώθηκα να φύγω. Άρα με παρακάλεσε να κάτσα ακόμα λίγο. Έκλαιγε η κακομοίρα, γιατί είχε μείνει χείρα. Γιατί είχε μείνει χείρα, έκλαιγε η κακομοίρα. Μια μέρα αν με κράταγε ακόμα μες στο σπίτι, θα με στέλνε εξάπαντος να βρω τον Μακαρίτη. Ευχαριστούμε. Έτσι ξεκινάνε μεγάλη ερώτηση από νεκροταφεία. Μπορεί να πας στο γάμο να ερωτευτείς την ύφη, δεν έχει να κάνει. Λοιπόν. Πάντως, ελπίζω να σας άρεσε η μουσική. Γενικά βλέπω, ρε παιδί μου, ότι και ο κόσμος και η νεολαία γενικά ακούει ωραία μουσική. Για παράδειγμα, όλοι ακούνε τον Μπέλα Τσάου του La Casa de Papel. Ξέρουν όλη την παλάτα του Κυρμέτιου που είχε πει ο Ντάνος στο Survivor. Βάναλης, Ντάνος, ρε, τι Βάναλης, μάνα, ποιος Βάναλης, μα ξυλούς και μαλακίες. Ντάνος. Ωραία, οπότε μετά από αυτό θα περιμένουμε στη Μύκονο να, στο Next Model να βάλουν και τον ύμνο του ΕΑΜ, ξέρω εγώ. Μιας και ξεκινήσαμε τα πρόστιχα, θα πω πρόστιχα, που λέει ο λόγος, παιδί μου, όπως το πάρει ο καθένας. Είμαστε ανοιχτό μυαλό εδώ πέρα. Λοιπόν, ένα τραγούδι που έχει γράψει ένας φίλος μου, ο Λεωνίδας ο Άσωτος, ο οποίος δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή, άμα ήταν θα το έλεγε ο ίδιος. Και το story έχει ως εξής το τραγούδι που γράψε. Ότι ας πούμε αυτός είχε μήνες αποχής και ας πούμε εκεί που ήταν μόνος στο σπίτι και καλοπέρναγε, ξαφνικά έρχεται μια πρόσμενη επίσκεψη, μια καλόγρια. Δεν έχω γράψει εγώ τους στίχους ούτε τη μουσική, να με συγχωρέσετε, αλλά είναι πολύ ωραίο τραγούδι από τα αγαπημένα μου. Είναι νύχτα και έχει αργήσει το βραδινό μου το γαμίσει κι ήρθε η μέρα και καβλώνω στο κρεβάτι μόνος λιώνω. Μεσημέρι πάλι πιάνει το πουλί μου αράχνες πιάνει τώρα αρχίζει σουρουπώνει τι τσιλάω το σεντόνι. Πέντε μήνες τώρα απέχω να το παίζω δεν αντέχω. Ξαφνικά χτυπάει κουδούνι μου καβλώνει το τσουτσούνι. Μια καλόγρια πατσόλα ξεσκισμένη χοντροκόλα
βίβλους ήρθε να πουλήσει. Όμως φίλε, είχα στήσει σε αυτή την κοινωνία. Ζούμε μες στην αγαμία. Τι κι αν ζω μες στην Ελλάδα, θα γαμούσα κι αγελάδα, κι αγελάδα, κι αγελάδα. Η καλογρία κοιτάει σαστισμένη και ρωτάει, πόπο Θεέ μου, τι είναι αυτό, μα του διάκου είναι μικρό. Πάμε μέσα να κεράσω, παπαδιά θα στον πετάξω. Άχνο φαίνεται η στριγιά, μου έχει φύγει η μαγιά. Παπαδιά, έλα σε μένα, μία ακόμα είμαι παρθένα. Δε γαμάν στο μοναστήρι, φύγε ρε μαλακιστήρι. Σε αυτή την κοινωνία ζούμε μες στην αγαμία. Τι κι αν ζω μες στην Ελλάδα, θα γαμούσα κι αγελάδα, κι αγελάδα, κι αγελάδα. Σε αυτή την κοινωνία ζούμε μες στην αγαμία. Τι κι αν ζω μες στην Ελλάδα, θα γαμούσα κι αγελάδα, κι αγελάδα, κι αγελάδα. Ζαλίζομαι από το πολύ ποτό. Η ίδια μουσική αφήστε. Τι κι αν ζω μες στην Ελλάδα, θα γαμούσα κι αγελάδα. Ένα χειροκρότημα στον Άσο, το Λεωνίδα που το έγραψε. Λοιπόν, τώρα θέλετε να παίξουμε κι άλλο λίγο. Ωραία, εντάξει. Έχουμε κανένα δύο τραγουδάκια ακόμα. Ναι, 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 σωστά. Θα φωνάξεις κι άλλο μόνο σου, εντάξει. Λαέ του Μοσχάτου!